Καλησπέρα κύριε και κύριοι. Πριν 4 βαθμούς εδώ, Πακύπριος μας παρατηρητής Βαγγέλης Πίπης. Μπέλα Βοξόν και Πόλο είναι έτοιμος να φυγεί. Τον ακούμε, τον αγωνιστικός θα παίρνει πλέον μας και Κάσο ο Γιώργος Σταυρινού. Πάμε, έλα. Φεύγει, έχει ξαναστεί, έχει ξαναστεί. Στην πρώτη του προσπάθεια. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε στο αυτοκίνητο με τον Πακύπριο μας προαθλητή, τον Βαγγέλη Πίπη, ούνα φάτσα, ούνα ράτσα, που κατατάγει τρίτος στο παγκόσμιο πρωτάθλημα του Λονδίνου. Βρισκόμαστε μαζί του στο αυτοκίνητο, είναι μεγάλη μας τιμή και το τονίζω, μεγάλη μας τιμή, και στο κοινό μας τον Στέφανο τον Ανδρέου πάνω στο κοντρόλ και τον Στέφανο τον Ανδρέου πάνω στο κοντρόλ, λέω. Τον Στέφανο τον Ανδρέου πάνω στο κοντρόλ, αλλά και τον Γιώργο Σταυρινού στη σκηνοθεσία. Και ναι, και το πάμε άλλο κομμάτι πιο πρώτο να δουν οι θεατές. Αφού ευχαριστούσαμε τους συντελεστές μας έδειξε αυτός ο άνθρωπος τι μπορεί να κάνει στον δρόμο. Πραγματικά, Βαγγέλη, πώς χειρίζεσαι το τιμόνι με τόση ευελιξία και τόση δεξιότητα? Δεν είναι το πώς μπαίνεις της κούρβας, είναι το πώς βγαίνεις. Βαγγέλης Πίπης, σοφές λέξεις από τον Βαγγέλη Πίπη. Πολλοί θα μας κατηγορούν για τους παράνομους συνδεσμούς. Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Επηρεάζει την επαγγελματική σου καριέρα? Ηρέμησε, Βαγγέλη, σε παρακαλώ. Επηρεάζει την καριέρα σου η προσωπική σου ζωή, η προβληματική ζωή? Αυτό με κανένα. Λες ότι είσαι αλήτης. Αλήτης. Δεν ξέρω να μιλάω. Μόνο να πατάω. Ωραία. Δείξε μας τι μπορείς να κάνεις, κύριε Βαγγέλη Πίπη. Αυτό είναι ένα μικρό show μέσα. Ένα μικρό show μέσα στο χιόνι. Εντάξει, σταμάτα τώρα να δούμε. Άντε.